Περίμενα, σε γράψω. Θα σταθώ κοντά σου να σε γράψω. Στα τυφλά πήγαινε. Όντως. Ναι, μαλάκα πολύ σκόνη. Αλλά να μείνεις και πίσω μετά είναι χειρότερα. Ή πολύ κοντά, Ναι, θέλει ή πολύ κοντά. πολύ μακριά μετά. Ναι, Στη βούτα, πάνω. δώσε απέναντι κατευθείαν. Μην το σκεφτείς all the way, στην πλατεία σταματά. Ναι, οκ. Πάμε. Πάμε. Ναι, πάμε. Έλα. Θα σε κάνω και... Έχω τον Πέτρο μπροστά εδώ. Γράφει χιλιόμετρα. Κάνω και σπικάζ. Σου σπικάρω κιόλας. Έχω τον Πέτρο εδώ, λέω, με τα hip hop. Βουτάς μέσα στο Need for Speed κατευθείαν. Ναι, ναι. Εδώ στην άλλη είσοδο. Έλα κατευθείαν με βούτα. Ωχ, μας καίκοψε. Ωου. Πού είπα το? Ωραίος. Μας χάλασε την είσοδο, αλλά ήταν καλό. Τι πάνω. Υπέρ το πάνω.